Εκατοντάδες Έλληνες και ξένοι επιλέγουν κάθε χρόνο να κάνουν ανάσταση στον Τυρό της Αρκαδίας για να απολαύσουν το μοναδικό θέαμα με το κάψιμο του Ιούδα από τους τσάκονες πυρπολιτές και τα χιλιάδες βεγγαλικά που καλύπτουν τον ουρανό. Το θέαμα στο λιμάνι του Τυρού τη βραδιά της Ανάστασης είναι μοναδικό. Χιλιάδες βεγγαλικά καλύπτουν τον ουρανό, ενώ μέσα στη θάλασσα καίνε τον Ιούδα. Μόλις ο ιερέας της ενορίας της μεταμόρφωσης του Σωτήρος ψάλει το Χριστός Ανέστη, όσοι βρίσκονται στο λιμάνι του Τυρού μαγεύονται. Ο τσάκωνας πυρπολιτής που έχει ανάψει τη δάδα του με το αναστάσιμο φως και έχει πάει με βάρκα στην πλωτή εξέδρα που βρίσκεται το ομοίωμα του Ιούδα βάζει φωτιά. Ταυτόχρονα από τη στεριά και τα καΐκια ρίχνονται από τους τσάκωνες πυρπολιτές χιλιάδες βεγγαλικά, ενώ χρησιμοποιούνται και πολύ μεγάλες ποσότητες δυναμίτη. Φέτος μου άρεσε πάρα πολύ, ειδικά γιατί άναψα και τον αφανό, τον Ιούδα. Στην παραλία κάτοικοι και επισκέπτες με αναμένα τα κεριά τους παρακολουθούν εντυπωσιασμένοι. Μέσα από μια εθελοντική εργασία των περισσότερων ανθρώπων του χωριού αλλά και των επαγγελματιών κατορθώσαμε να ξεπεράσουμε το πρόβλημα της κρίσης και να προσπαθήσουμε να κάνουμε και τη φετινή γιορτή family με αυτές των προηγούμενων χρόνων. Στον Τυρό οι κάτοικοι τηρούν τις παραδόσεις τους. Από νωρίς το Μεγάλο Σάββατο τα παιδιά και τα καΐκια γεμίζουν τη θάλασσα με χιλιάδες κεριά που συμβολίζουν τις ψυχές των τσακώνων ψαράδων και ναυτικών που έχουν χαθεί.